Ουσιαστικά, σαν εργατικό κέντρο της Αθήνας, οφείλουμε να στηρίξουμε τη σημερινή πρωτοβουλία των συνδικάτων και κάθε πρωτοβουλία μέχρι την ημερομηνία της πανεργατικής πανατικής απεργίας που έχει προκηρύξει το ΕΚΑ για τις 26 Νοέμβρη. Αυτή εδώ η κινητοποίηση αφορά το Υπουργείο Υγείας και το υγειονομικό πρόβλημα, την υγειονομική βόμβα που ζούμε όλους αυτούς τους μήνες. Το Υπουργείο δεν έχει πάρει ουσιαστικά κανένα μέτρο, καμία ουσιαστική πρόσληψη όπως ζητούσαν τα συνδικάτα και οι εργαζόμενοι και οι πολίτες αυτής της χώρας. Έχει αφήσει την κοινωνία και την οδήγησε σε ένα lockdown που μπορούσε να αποφευχθεί, ουσιαστικά ανυπεράσπιστη και ανοχήρωτη σε όλη αυτή την πανδημία που ζούμε. Ταυτόχρονα εκμεταλλεύεται αυτή την πανδημία και αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας και παγκόσμια για να περάσει κάθε αντεργατικό και κάθε αντιλαϊκό μέτρο. Εμείς θα προσπαθήσουμε να σταματήσουμε και απαιτούμε από την κυβέρνηση να μην καταθέσει κανένα νομοσχέδιο αντιεργατικό πλέον. Στηρίζουμε τα πρωτοβάθμια σωματεία μέλη του Εργατικού Κέντρου Αθήνας για τις κινητοποίησεις που κάνουν. Στα πλαίσια των δράσεων του Εργατικού Κέντρου Αθήνας είμαστε εδώ να στηρίξουμε τα σωματεία μέλη μας και όλη την κοινωνία και απαιτούμε από την κυβέρνηση επιτέλους να φέρει άμεσα μέτρα για τη δημόσια υγεία, να πολλαπλασιάσει τις ΜΕΘ και να κάνει προσλήψεις ιατρικού προσωπικού και νοσηλευτικού προσωπικού. Επιτέλους πρέπει η κυβέρνηση να σκύψει στα προβλήματα του κόσμου και να μην βρίσκει πρόσχημα τον κορονοϊό για να φέρνει εργασιακά έσχη νομοσχέδια. Είναι ανήθικο από την κυβέρνηση αυτό που κάνει και να μην τολμήσει να φέρει το νομοσχέδιο αυτό που σκέφτεται να φέρει. Είμαστε εδώ πέρα για να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα αιτήματα, εργατικά σωματεία, συνδικαλιστές και εργαζόμενοι, ώστε να υπάρξουν άμεσα μέτρα προστασίας της δημόσιας υγείας, των χώρων δουλειάς και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Η κυβέρνηση έχει σοβαρές ευθύνες για εδώ που έχει φτάσει η πανδημία. Απαιτούμε άμεσα να υπάρξει επίταξη του ιδιωτικού τομέα υγείας, να υπάρξουν προσλήψεις προσωπικού και να υπάρξουν ουσιαστικά μέτρα προστασίας στους χώρους δουλειάς, στα σχολεία και στα νοσοκομεία. Απαιτούμε η κυβέρνηση να μην βρει ευκαιρία τώρα και να φέρει το αντεργατικό έκτρωμα, το οποίο διαλύει εργασιακά και συνδικαλιστικά μας δικαιώματα, θα μας βρει απέναντι. Προετοιμάζουμε την απεργιακή μας απάντηση στις 26 του Νοέμβρη.